χαράσω και θα μου δείξει με το χάραγμα που πρέπει να κόψω. Πού είναι το κουκαλάκι, οπότε μου δείχνει κάπου εδώ και πάω, κρακ, εδώ είσαι. Και κόβεις. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία. Έχω εδώ ένα σκεύος, μπουτάκι, το άλλο. Πάμε στο επόμενο παρακαλώ. Next please. Κοιτάξτε εδώ το κόκαλο. Το βλέπετε εδώ πώς φαίνεται. Μου δείχνει. Τσουλί, κόψε εκεί μου λέει. Τσουλί, κόψε εκεί. Θα κόψω εκεί. Αφού δεν του πάω. Δεν του πάω. Το μαύρο κοτόπουλο δεν του πάω ποτέ κόντρα. Παιδιά, του συμπεριφέρομαι αλφα. Γιατί είναι και αλφα πρώτη ύλη. Λοιπόν, πάει το μπουτάκι. Πάμε τώρα στο στιθάκι μου. Εδώ. Λοιπόν, τι θερουγίτσε θα τι κόψω λιγουλάκι. Πολύ εύκολα εδώ πέρα στην πρώτη κλείδωση. Έτσι όπω είναι, κόβω εδώ πέρα. Πώς τα λέω έτσι, πιο... δηλαδή ορθοπαιδικός. Λοιπόν, κόβω και από εδώ το άλλο το φτεράκι, το ωραίο. Αυτά τι γίνεται παιδιά, αυτά εδώ πέρα που δεν χρησιμοποιείτε μπορείτε να τα βράσετε σε νεράκι με λίγα λαχανικά και να έχετε σπίτι σας ζωμό, πολύ ωραίο ζωμό κοτοπουλάκι, έτσι. Οπότε τα πετάμε, τα κρατάμε για να είμαστε κύριοι και ωραίοι. Πάμε τώρα να κόψουμε γι' αυτό. Και το ψωμάκι το ψητό μου αρέσει πάρα πολύ. Τι θα σου είχα τώρα. Μας περπείτε. Τι θα σας είχα ρε παιδιά. Λοιπόν, πάμε τώρα στο στήθος. Τι γίνεται. Έχει πίσω αυτό το κοκαλάκι. Με το μαχαίρι μου θα πάω εδώ στις άκρες, κοιτάξτε εδώ, και θα κόψω. Πολύ απλά. Και πάλι σπάω. Κοιτάξτε εδώ. Να το. Έτοιμο γι' αυτό. Ξαναλέω, δεν χρειάζεται τώρα να κάνετε εσείς άμα δεν μπορείτε σπίτι σας και τραυματιστεί κανένας κτλ. Πείτε στο χασάπι σας, κυρτάκι, κρυσοτήρι, παίξε με λίγο το κοτοπουλάκι, κόψτε μου στα 8, σε παρακαλώ το μαύρο. Δεν θα σου πει όχι, φέρε το τσουπάρα μου, θα σου πει. Φέρε να στο χαράξω να πούμε, θα σου πει να το φάω, το ευχαριστήσω. Το μαύρο κοτόπουλο το βρίσκουμε παντού. Ναι, σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Παίζει την παλίτσα σου παντού. Εδώ. Κόψω και το λαιμό του. Πού τα θυμάσαι αυτά τις κομματάρες, παιδί. Τρελαίνομαι με αυτά που ακούω. Μπορεί λοιπόν, να φάω όλη τη γαβάτα με τη σαλάτα, παιδιά. Μ' αρέσει αυτή η σαλάτα πάρα πολύ. Το λάχανο με τρελαίνει. Τα δύο λάχανα, τα μπερδεμένα. Είσαι δυνατός. Λοιπόν, και όπως είμαστε εδώ, εδώ πέρα, λίγο χτύπημα. Κρακ, ακούω το κοκαλάκι που σπάει από τη μία. Ο λαιμός τον βγάζω για αυτόνα. Εδώ είσαι. Τον κρατάω και αυτόν για το ζωμό μου μετά, να παίξω την παλίτσα μου. Και όπως είμαι και εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Κουστάρετε έτσι, ωραίο. Ωραίο φα, είναι φαγάρα και είναι και ζεστό πιάτο έτσι. Είναι φαγητό με το κρασάκι σου δίπλα. Βέβαια. Να γίνει συμπούλμπουλο. Θα γίνει. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, παιδιά, όταν κόβουμε κοτόπουλο, πάντα γαντάκια έτσι για τη σαλμονέλα. Εννοείται αυτό. Πάντα προσέχουμε πώς συμπεριφερόμαστε. Λοιπόν, κόβω και αυτό. Τον ασταμάτητο έχω. Τέλεια. Δεν λοιπόν, μου μπαίνουν τα ρούχα τώρα. Πάει πίσω. Μαγεία. Πάει πίσω αυτό. Και πάμε να δούμε πώς θα το μαγειρέψουμε το κοτοπουλάκι μας. Λοιπόν. Λίγο λαδάκι. Κοιτάξτε εδώ το πασπαλίζω με λίγο λαδάκι. Έχω κάψει την κατσαρολάρα μου την ωραία. Αυτά είναι τα κομμάτια που ξεχώρισε στα καλά για μέσα. Μπράβο. Παιδιά. Εδώ. Συνεχίζω. Αλατάκι. Δεν είμαι σε καλό σώμα. Πιπεράκι. Πού να δεις, πραγματικά όταν μαγειρεύεται. Εγώ μακαρόνι, για μένα δεν υπάρχει ωραιότερο. Πιπεράκι καλό, παιδιά. Ωραία. Να βάλω πάλι γαντάκια. Να βάλω ένα. Θα παίξω ένα γάντι τώρα, ε. Εντάξει, τώρα δεν χρειάζεται και τα δύο. Η ζωή δεν μου τον έφερε τυχαία. Μια καρδιά μου το πιο χρυσάφι. Λοιπόν. Τυράκι, ωραία. Λοιπόν, ανακατεύουμε και από την πλευρά που είναι η πέτσα, ξεκινάμε να δίνουμε χρώμα στο κοτοπουλάκι μας. Θα ρίξω και λίγο στην κατσαρολίτσα. Ελάχιστο λαδάκι. 3 με 4 κουταλιές τη σούπα σας έχω δώσει. Δεν θέλω να έχει πολλά λάδια. Θέλω να σου το κάνω ελαφρύ. Το έχω ζεστάνει μέσα. Και δίνουμε χρωματάκι από όλες τις πλευρές. Πάντα με την πέτσα να κοιτάει στο στήθος. Το κομμάτι που έχω βγάλει από το στήθος να κοιτάει προς τα κάτω πάντα. Εντάξει. Άτσα να το βάλουμε και αυτό εδώ πέρα. Εδώ. Αυτό εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ, όπως παρατηρήσατε. Εν τω μεταξύ, πραγματικά νιώθω ότι είμαι τέτοιο. Μ' αρέσει που συζητάτε. Γουστάρω πάρα πολύ. Γιατί ευχαριστιέσαι το φαγητό. Λοιπόν, πάμε τώρα όσο δίνω χρώμα στο κοτοπουλό μου. Πάμε να δώσω χρώμα και στο μανιταράκι μου. Πάμε να σας πούμε τώρα πώς μαγειρεύουμε, παιδιά, μυστικό. Λέω μυστικό, τσουλοτύπ. Τσουλοτύπ. Λοιπόν, πάντα, μα πάντα, όπως έχετε παρατηρήσατε, έχω μανιτάρια μέσα στο φαγητό μου. Πώς μαγειρεύουμε τα μανιτάρια. Ξέρετε ότι είναι ένα πράγμα που είναι σε μεγάλη περιεκτικότητα σε νερό. Πλένουμε ή όχι, είναι ένα debate αυτό. Γιατί οι μισοί τα πλένουν, οι άλλοι μισοί λένε ότι αμέσως παίρνει υγρασία. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν τα πλένω. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Ναι.
Λοιπόν. Α, συγγνώμη, τα μακαρόνια νομίζω ότι τα πλέον και λέω. Όχι, όχι. Δεν το έχω ξανακούσει. Τα μαντάρια είναι κοντινή λέξη γι' αυτό και επειδή είσαι στο μακαρόνι, εσύ. Ναι, το μακαρόνι. Λοιπόν. Τι γίνεται, παιδιά μου, για να μην βγάλει λοιπόν την υγρασία του το μανιτάρι και μας βράσει, πρέπει, είναι νόμος, το τηγάνι που θα σοτάρουμε το μανιτάρι να βγάζει καπνούς. Hey, πρέπει να καίει. Και δεν πάμε, άμα έχουμε μικρότερο τηγάνι από αυτό, να τα βάλουμε όλα μαζί σε ένα τηγάνι. Είτε σε δόσεις, ή θα βάλουμε άλλο ένα τηγανάκι. Εγώ προτείνω σε δόσεις. Μία δόση σοτάρεται, άλλη δόση. Δεύτερο, τρίτο μυστικό. Μην σε καταστρέψει, πώς θα πάω για κουβέντα, λέω μετά. Μην αγχώνεσαι, θα σε βοηθήσω εγώ. Θα σε βοηθήσω εγώ. Λοιπόν, τρίτο πράγμα. Δεν ανακατεύουμε συνεχώς το μανιτάρι. Α, ναι. Ακριβώς. Γιατί χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία του τηγανιού ανακατεύοντας. Άρα πάλι κάνουμε το μανιτάρι να μας βγάλει την υγρασία. Και τα ανακάτευα συνέχεια. Όχι, ποτέ. Δεν χτυπάς αύριο κανένα γλυκό για να μην έρθω να φάω, να κάτσω λίγο ήσυχη. Αύριο. Ναι. Θες να έρθω και αύριο. Θα είναι αύριο. Παρασκευή. Εγώ θα έρθω μόνο και μόνο να κάτσω μου. Όχι, αγάπη μου, δεν θέλω. Να εδώ και θα πεινάσω. Δεν θέλω να κάτσει εκεί που κάτω. Έχω κάψει λίγο. Βάλε κανένα γλυκό να μην φάω. Βάλε κανένα γλυκό από εβδομάδα, σε παρακαλώ. Μα έχει καταστρέψει. Σου έχω βγάλει ένα ωραίο, αλλά έχει περίεργο όνομα. Δεν νοιάζει. Ό,τι και να είναι, δεν το φάω. Παριμπρέστ. Το στήθος του Παρισιού. Παριμπρέστ. Λοιπόν, πάμε τώρα. Έχω κάψει το τηγανάκι μου. Εντωμεταξύ. Ποιος θέλει, προκαλώ να έρθει να μυρίσει το κοτόπουλο που σοτάρεται, από τώρα μου μυρίζει, μυρίζει ωραία. Λοιπόν, Λούνα, μην τα δω. Αλατάκι. Το καθένα στο δικό του καημό. Τον πόνο του. Εγώ, παιδιά, το τσίπισα το πρωί που το μαγείρευα λίγο. Θα το δοκιμάσω και όλα τι θα πάτε. Αλατάκι, πιπεράκι και αφήνω το μανιτάρι μου εδώ. Πάμε, όπου πάω αυτό. Πάμε λοιπόν να συνεχίσω στο κοτοπουλάκι μου. Θα πάρω μια τσιμπίδα. Σ' αγαπώ. Και κοιτάω να δω το κοτοπουλάκι μου πώς είναι, σε τι φάση. Α, αυτό είναι, παιδιά. Το μυρίζετε, έχει έρθει η μυρωδιά καθόλου. Ή αν ήρθε εδώ, θα κατέβουν από το δελτίο ειδήσεων να πάνε το κοτοπουλάκι. Κοιτάξτε εδώ πέρα το χρωματάκι που ναι, έχει πάρει. Ναι, ναι, σαν να τηγανίζεται. Το βλέπετε, ναι. Αυτή είναι η γεύση, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να τα γυρίσω λιγουλάκι. Δύο-τρεις τσακμινιές. Εγώ με το μανιρόνι μπορώ να φάω όλη την κατσαρόλα. Δυνατά. Γι' αυτό βρέα, πρέπει να τελειώσει και να φύγω από εδώ. Αλλά πότε θα τελειώσει για να μην φύγω από μόνη μου. Έχει ακόμα.